Καλησπέρα. Κοντά σας σήμερα σε άλλο ένα εντός Αρκαδίας. Θα μάθουμε ανθρώπους μέσα από τα καλλιτεχνικά τους βιώματα. Φυσικά το ταξίδι δεν λείπει. Θα μάθουμε όμορφα μέρη και θα δούμε εικόνες που συναρπάζουν. Πριν όμως από όλα αυτά, θα δούμε αποσπάσματα από την πρώτη χολιγουδιανή ταινία για την Επανάσταση του 1821. Η ταινία βασίζεται στο βιβλίο της ομογενούς Μαριάν Μητρόπουλος, που ζει στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και έλκει την καταγωγή της από το Βαλτέτσι. Together. We fight from these hills and cliffs for our freedom. Cliffs of Freedom is inspired by historical events that took place in the early 19th century. It's a fascinating piece of history that has seldom been addressed in feature films. Well, I had a chance to be a part of something that has my family's history in it. My belief is that Greeks are starved of filming of their own history. I'm Greek, Spartan, actually, 100%. It was a story and a period of our history that I thought was long overdue. As a Greek, this film represents a turning point in a battle against the Ottoman rule and slavery of the Greeks. Being given the chance to play a character in a film like this was, you know, you couldn't pass that up. By the early 1800s, Greece had been subjugated by the Ottoman Empire for nearly 400 years, and the time was ripe for revolution and independence. When the time comes, and it will. We have a leader for our revolution. We have General Kolokotronis, who is a national hero in Greece to this day for his role in the Greek War of Independence. General Kolokotronis will send word for us any day now. He led the Greek Revolution with the troops, that he was a general. He stood for unification of Greece. He was a man of the people. He believed in ultimate freedom for the human being. He was a very charismatic and powerful character. We have Sultan Mahmud II, who was only 19 years old when he came into power and had to prove himself a strong leader amidst all of these uprisings and revolutions across the empire. There's a huge monument commemorating their sacrifice on Mount Zalongo in Greece. For our film, we imagined a different group of women and children in similar circumstances a few years later, who were inspired by the women of Suli to make their own act of defiance. Although she's only in the first scene, Christina Canellos is the one that sets our main characters on their trajectories for the rest of the film. You will never conquer us. She is the aunt of our heroine, Anna Christina. Her act is critical to the story, not only because it sets the tone of the whole movie, but she is our first portrayal of the Greek spirit of freedom or death. Eleftheriai Thanatos! We shall never surrender! Is a small village with about 40 inhabitants. It's a historical tourist destination filled with memories and honors of the battle that was fought there. There is a statue of General Kolokotronis in the middle of the village square. I think any Greek out there knows about the Ottoman rule. 400 years, the population decimated. This is part of our legacy, it's part of the history of the country. It's, you know, it's so well known. I think in Valtezzi itself, it's celebrated every year. And I'm going back for another history lesson because this particular film will bring back a lot of storytelling in the house. This movie will revive the things that I heard as a kid. They will make you look at the wall at your grandfather and your great-grandfather and read some history books. And I think that's part of this movie's fantastic appearance in the world. So I'm proud to be in the movie. I'm proud to be Greek. It was really a challenge, a duty, and an honor to try to bring this period of history alive for mainstream audiences. We're all very proud of this film, and I'm sure at the end of my life, as I look back, I will look upon this as a very, very special part of my life and Marianne's contribution. And in addition to that, I hope that it gets the world to have a better understanding of Greeks and Greek history. Πάμε λοιπόν να υποδεχθούμε την πρώτη μας καλεσμένη. Στην παρέα μας είναι η Νίκη Κοπίτα, ερμηνεύτρια με καταγωγή από την Τρίπολη, που πλέον μένει μόνιμα στην Αθήνα και κάνει τα πρώτα της καλλιτεχνικά βήματα. Πολύ πρόσφατα έβγαλε και το πρώτο της τραγούδι με χιλιάδες προβολές στο YouTube. Θέλω ζευγάρια, το κομμάτι, το πρώτο που έβγαλες. Καλησπέρα, Νίκη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Όλα αυτά λοιπόν θα τα συζητήσουμε σήμερα μαζί και θέλω να μου πεις πώς σου φαίνεται που έχεις βγάλει το πρώτο σου τραγούδι και έχει δημοσιευθεί εδώ και κάποιες μέρες. Μπορώ να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη, πολύ ικανοποιημένη. Το απόλαυσα σε όλη τη διάρκεια. Εργάστηκα με μια πολύ ωραία ομάδα
που τους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Πόσα μέλη λοιπόν συμμετείχαν σε όλο αυτό για να σε βοηθήσουν να βγάλεις το πρώτο σου τραγούδι, πόσοι δούλεψαν πίσω από όλο αυτό? Πολύ. Από τη δημιουργό που έγραψε τη μουσική και τους στίχους, τον ενορχιστρωτή, τους μουσικούς στο στούντιο, ο Χρήστος Καριώτης που ήταν υπεύθυνος στην επικοινωνία, ο Αριστοτέλης Βακοσταντίνου που ήταν ο σκηνοθέτης μας, η Formigard, η οποία ήταν η εταιρεία που επέτρεψε σε όλα αυτά να γίνουν, εν πάση περιπτώσει. Και βλέπουμε και αποσπάσματα από το βίντεο κλιπ που έχετε κάνει όλοι μαζί αυτή η παρέα. Γιατί βλέπουμε πάρα πολλά άτομα μέσα σε αυτό το βίντεο κλιπ. Βλέπουμε φίλους σου, βλέπουμε και συγγενείς σου. Ποια άτομα είναι αυτά που συμμετείχαν στο βίντεο κλιπ? Ναι, βλέπετε κυρίως φίλους μου, ναι. Φίλοι. Πολύ ωραίο το αποτέλεσμα κιόλας. Εγώ στο είπα και off the record ότι έχετε κάνει πολλή δουλειά, φαίνεται λες, και έχετε προσπαθήσει πάρα πολύ γι' αυτό. Πριν όμως πάω στο βίντεο κλιπ, θέλω να μου πεις τι κριτικές έχεις αποσπάσει μέχρι στιγμής για αυτό το τραγούδι. Η αλήθεια είναι ότι έχω ακούσει ενθαρρυντικά σχόλια μέχρι στιγμής, δεν έχω ακούσει κάτι αρνητικό, ευτυχώς. Να σου πει κάποιος δηλαδή ότι κάτι δεν του άρεσε, κάτι βρήκε ότι πρέπει να διορθώσεις, δεν έχεις ακούσει κάτι τέτοιο? Κάτι πολύ αρνητικό, όχι. Σχόλια εννοείται, επικοδομητικά πάντα είναι θεμητό να ακούγονται. Και φυσικά η αρνητική κριτική μπορεί να έχει και πολύ θετικά αποτελέσματα για τα επόμενα σου βήματα. Το να σε κάνει δηλαδή καλύτερη κάτι τέτοιο, γιατί είναι και το πρώτο τραγούδι που βγάζεις ουσιαστικά, το πρώτο σου κομμάτι, σωστά? Ναι, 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 είναι η πρώτη μου δουλειά. Εννοείται ότι την αναζητώ την κριτική, εννοείται. Και εννοείται ότι μπορεί να σε εξελίξει και καλλιτεχνικά και ως προσωπικότητα και πάντα τη θέλει. Εμένα με βοηθάει πάρα πολύ. Και είσαι από την Τρίπολη, ουσιαστικά εκεί μεγάλωσες, πήγες και εκεί σχολείο. Στην Αθήνα προέκυψε και πήγες λόγω σπουδών? Ναι, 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 για σπουδές. Ανέβηκα πλέον, ζω πια 10 χρόνια στην Αθήνα. Αλλά η καταγωγή μου ήταν εδώ, τελείωσε και σχολείο. Και... Είσαι μόνιμη κάτοικος πλέον Αθήνας. Και θέλω να μου πεις πώς αποφάσισες ουσιαστικά να ασχοληθείς με τον καλλιτεχνικό κόσμο, ένας δύσκολος κόσμος, πολύ δύσκολος. Θα σου πω, δεν ήταν προϊόν απόφασης, δηλαδή δεν ήταν αυτός ο στόχος εξ αρχής. Δεν ήθελα να μπω δηλαδή κάπου. Το ζητούμενό μου πάντα είναι το τραγούδι, δηλαδή εκφράζομαι μέσα από αυτό, μου αρέσει να το μοιράζομαι με άλλους. Δεν ξέρω που θα βγάλει τώρα, αυτό θα δούμε. Ναι, νομίζω ότι θα σε πάει σε πολύ ωραία μονοπάτια. Η στίχη του τραγουδιού, μιας και μιλάμε για το Θέλω Ζευγάρια, το νέο σου κομμάτι, σε εκφράζουν εσένα, γιατί ξέρουμε ότι δεν έχεις γράψει εσύ το τραγούδι, απλά το έγραψε κάποιος, σου το έδωσε να το ερμηνεύσεις. Αυτό το κομμάτι εσένα σε εκφράζει σαν Νίκη? Ναι, θα έλεγα, η αλήθεια είναι, θα σου πω, η αλήθεια είναι ότι προβληματίστηκα λίγο στην αρχή με τους στίχους, γιατί μου φάνηκαν έτσι λίγο ρομαντικοί. Μετά όμως το σκέφτηκα λίγο παραπάνω και συνειδητοποίησα ότι απλά έρχονται σε αντίθεση με ένα κινησμό, ας πούμε, που επικρατεί στην εποχή μας. Έτσι, είναι λίγο μια στεγνή εποχή, αν το θες. Παρ' όλα αυτά αισθάνομαι ότι οι στίχοι έχουν, λένε μια αλήθεια, έχουν θράσος, έχουν έτσι μια γενναιότητα και επισημαίνουν κάτι το ουσιαστικό, παιδί μου. Αισθάνομαι δηλαδή ότι μιλάνε για κάτι που τελικά όλοι θέλουμε να υπάρχει και όλοι έχουμε έρθει αντιμέτωποι με το φόβο του να μην υπάρχει. Η Μαρία Καμπούρη που έχει γράψει τους στίχους κοιτάει κατάματα, πρέπει, με αυτό το φόβο και δεν έχει αυταπάτες. Δηλαδή όλοι έχουμε βιώσει μια απογοήτευση, μια ματέωση αν θες, έχουμε πληγωθεί. Και για μένα το κομμάτι διασώζει έτσι μια γενικότερη αισιοδοξία πάνω στο ζήτημα του έρωτα. Έχει έτσι μια γλυκιά προτροπή, έτσι είναι λίγο παιχνιδιάρικο και επί της ουσίας σου λέει μη φοβάσαι, ζήσε, παίξε, ο έρωτας είναι παιχνίδι. Βρίσκω ότι έχει δύο εποχές ο στίχος, δηλαδή τα κουπλέ... Έτσι θα έλεγα ότι είναι η εποχή της αισιοδοξίας και μετά το ρεφρέν έτσι έχει μία ματέωση, είναι η εποχή της ματέωσης. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει καθόλου το στοιχείο του φόβου στο κομμάτι, εμένα αυτό μου αρέσει. Και έτσι και στο τέλος, στην απαντητική κατάληξη διασώζεται πια ο έρωτας, έτσι υπάρχει ένα χαμόγελο, μια αισιοδοξία.
Και θα έλεγα ότι ενώ μοιάζει ρομαντικό το κομμάτι, δεν είναι ρομαντικό. Γιατί μιλάει για έναν έρωτα έτσι, όχι με μια μεταφυσική σύλληψη, αν θες, έτσι, μια εξειδανικευμένη μορφή, έτσι, με πολλά φιασίδια και υπερβολές. Μιλάει για έναν έρωτα καθημερινό, για έναν έρωτα ουσιαστικό, για έναν έρωτα απλό, για ζευγάρια της διπλανής πόρτας, ας πούμε. Έτσι, και έχει και μια δύναμη, έτσι, έχει μια μαχητικότητα, ένα πείσμα στο κομμάτι αυτό. Σου μιλάει για επιμονή. Πρόκειται για έναν έρωτα που είναι μέσα στη ζωή. Αντικρίζει την πραγματικότητα όσο έχει. Έχει ένα ρεαλισμό για μένα. Καταλαβαίνω κιόλας ότι ακόμα και εσύ που δεν το έχεις γράψει το κομμάτι, για να το ερμηνεύσεις όμως πρέπει να το καταλάβεις και να μπει λίγο μέσα σου, να το διοχετεύσεις, να το καταλάβεις. Αυτό ισχύει για εσένα σαν Νίκη, ότι το κάνεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή εντρυφείς πάνω στο κομμάτι, το μαθαίνεις καλύτερα και ουσιαστικά δένεσαι με αυτό για να το ερμηνεύσεις εν τέλει. Ναι, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Πέρα το ότι είχα και πάρα πολλές συζητήσεις με τη δημιουργό του, γιατί έχουμε και μία, έτσι, είναι ένας σημαντικός άνθρωπος στη ζωή μου, έχουμε και μία σχέση, έτσι, πάρα πολύ ποιοτική θα έλεγα. Ναι, το έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές, πάρα πολλές φορές. Και αλλάζω και γνώμη, σταδιακά ανακαλύπτω και πράγματα, δηλαδή φωτίζω και άλλα σημεία, όπως ας πούμε τελευταία. Συνειδητοποίησε ότι έχει γράψει η Μαρία ένα κομμάτι στο οποίο πουθενά δεν χρησιμοποιεί άρθρα, δεν προσδιορίζει, δεν λέει «ο», «η», «του», «της», «τον», «τον», «αυτόν». Οπότε, ξέρεις, αυτό δημιουργεί ένα χώρο, τους χωράει όλους. Θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι που χωράει τον έρωτα σε όλα τα χρώματα και σε όλα τα σχήματα. Δηλαδή, κρατάει την ουσία και δεν προσδιορίζει. Αυτό νομίζω είναι το καλύτερο μήνυμα, ιδιαίτερα αυτές τις εποχές που ζούμε, που οι περισσότεροι προσπαθούν να στείλουν ένα τέτοιο μήνυμα ενωτικό, ότι δεν έχει σημασία αν είσαι άντρας, αν είσαι γυναίκα, αν είσαι γυναίκα, αν είσαι ένας άνθρωπος που θέλει να εκφράζεται με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Αυτό νομίζω είναι κάτι που και εσένα άρεσε στο να ερμηνεύσεις και να συνεργαστείς με αυτή τη γυναίκα που μου λες και να κάνετε μαζί κάποια επόμενα βήματα. Το επόμενο που θέλω να σου πω είναι, επειδή είσαι νέα ουσιαστικά στο χώρο, στο να βγάλεις εννοώ κάποιο κομμάτι, γιατί κάνεις πάρα πολλές δουλειές πολλά χρόνια, δηλαδή σε περίπου 10 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, μου είχες πει, πάνω στο χώρο αυτό και στο κομμάτι του τραγουδιού. Εσύ πριν το βγάλεις, είχες αυτό το που μου είπες, το διορθωτικό, ότι «α, μήπως να μην το κάνω έτσι, να το κάνω διαφορετικά», είχες αμφιβολίες πριν βγει το κομμάτι αυτό? Α, ναι, πάρα πολλές. Πάρα πολλές, δηλαδή, και αμφιβολίες και γκρίνια είχα και ανασφάλειες με πιάνανε και έλεγα μήπως έτσι, μήπως αυτό, μήπως δεν αρέσει, μήπως το ένα, μήπως το άλλο. Πάντα, νομίζω, πριν εκτεθείς, παίζουν πολύ κακά σενάρια στο μυαλό σου. Το βλέπεις αυτό σαν έκθεση ουσιαστικά όμως, ότι θα σε κρίνει κάποιος. Αυτό εννοείς εσύ ότι θα εκτεθείς? Ναι, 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 με αυτή την έννοια. Ναι, γιατί δίνεις τώρα ουσιαστικά ένα πάτημα σε εισαγωγικά, κάποιος να πει ότι «α, το τραγούδι της Νίκης είναι φοβερό», αλλά ταυτόχρονα να πει και κάποιος ότι «α, κάπου δεν μ' άρεσε». Οπότε εκεί έρχεται και η κριτική που ίσως εσύ δεν την έχεις συνηθίσει κιόλας. Δηλαδή δεν είσαι χρόνια στη δημοσιότητα για να μπορείς να το επεξεργαστείς αυτό. Πώς σου φαίνεται λοιπόν αν γίνεις αναγνωρίσιμη κάποια στιγμή πολύ και σε βλέπω στον δρόμο και ξέρουν ποια είσαι? Αυτό πώς θα σου φαινόταν αργότερα? Δεν ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Θα δούμε. Άμα φτάσουμε εκεί, πιστεύω ότι εντάξει, δεν θα αλλάξει κάτι δραματικά. Δεν θα αλλάξει κάτι. Και εντάξει, πιστεύω ότι είσαι και ένας χαρακτήρας. Δεν σε ξέρω προσωπικά, αλλά έτσι όπως καταλαβαίνω, είσαι πολύ συνειδητοποιημένη. Αυτό μου βγάζεις. Και θέλω να μου πεις για το κομμάτι αυτό που μπορεί να το ακούσει κάποιος, γιατί τώρα έχει ό,τι βγήκε. Βέβαια να πούμε ότι έχει κάνει και χιλιάδες προβολές στο YouTube μέσα σε πολύ λίγες ημέρες. Οπότε μπορούμε στο YouTube, που αλλού μπορούμε να το απολαύσουμε? Μπορείτε να το απολαύσετε σε όλα τα ψηφιακά καταστήματα και πλατφόρμες. Θα το βρείτε στο Spotify, θα το βρείτε στο iTunes, στο Amazon, παντού. Μπορείτε να το βρείτε παντού. Πάρα πολύ ωραία. Και εγώ άκουσα ένα στίχο που λέει «θέλω ζευγάρια όπως παλιά». Και πραγματικά, όσο περνάει ο καιρός, δεν πιστεύεις κι εσύ ότι κάπου χάνεται αυτό το ρομαντικό κομμάτι που μου είπες κι εσύ ότι δεν είναι και τόσο ρομαντικό, αλλά ταυτόχρονα είναι και λίγο, λόγω των social media, λόγω όλης αυτής της συνθήκης που ζούμε, της υπερβολικής πληροφόρησης, χάνεται όλο αυτό το κομμάτι των σχέσεων, όπως ήταν παλιά?
με το σήμερα. Κοίτα, θα σου πω, όχι, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω ότι ο έρωτας, όπως όλα τα πράγματα, αλλάζουν. Όταν εξελίσσεται μια κοινωνία και αλλάζουν χιλιάδες πράγματα, αλλάζουν οι σχέσεις, αλλάζει ο έρωτας, δηλαδή απλά αλλάζει μορφές, δεν θεωρώ ότι χάνεται απαραίτητα κάτι. Αυτό που ίσως έτσι κάπως να μην μ' αρέσει, το θεωρώ λίγο βαρετό, λίγο ξενέρωτο, αν θες λίγο κάπως, είναι αυτός ο κινησμός, βρε παιδί μου, που έχει και μια αυτοσυντήρηση και αυτοπροστασία, την οποία τη βρίσκω λίγο έτσι μίζερη, λίγο άτολμη, λίγο παθητική. Προτιμώ, ας πούμε, έναν άνθρωπο να μπει, να ζήσει με άλλους ανθρώπους και ας μην υπάρχει happy end, ας πούμε. Δεν με πειράζει. Να υπάρχει ένα ρίσκο, φυσικά, και να τολμάει ο άλλος. Να ζήσει. Ναι, αυτό. Τώρα εσύ, επειδή έβγαλες και ένα κομμάτι μέσα στον κορονοϊό, μέσα στην πανδημία, μέσα σε ένα δεύτερο lockdown, μέσα σε μια συνθήκη που βιώνουμε που είναι πάρα πολύ δύσκολη και οι καλλιτέχνες έχουν πληγεί πάρα πολύ σημαντικά, ένας κλάδος που πραγματικά δεν ξέρεις από πού να το πιάσεις και πού να τελειώσεις. Πώς σου φαίνεται λοιπόν όλο αυτό που επικρατεί, πώς το βιώνεις εσύ όλο αυτό? Κοίτα, σαφώς η κατάσταση είναι άσχημη. Όλη αυτή η ρευστότητα και η ανασφάλεια που επικρατεί είναι... δεν βοηθάει καθόλου. Ο κλάδος των καλλιτεχνών εννοείται ότι έχει πληγεί δυσανάλογα. Δεν υπάρχει μέρημνα. Έχουμε ήδη συνειδητοποιήσει ότι δεν υπάρχει κανένα σχεδιασμός. Όταν μιλάμε για καλλιτέχνες, μιλάμε όχι για πολύ μεγάλα ονόματα και τηλεόραση, μιλάμε για μικρούς καλλιτέχνες, μιλάμε για ανθρώπους που ζουν με ένα μισθό επί της ουσίας από αυτό ή κάνοντας μεροκάματο σε αυτό, σε μαγαζιά που είναι πλέον εδώ και πάρα πολύ καιρό κλειστά, με συναυλίες, σε live, σε θέατρα, σε οποιοδήποτε τύπου τέτοιο event, τα οποία καταλαβαίνετε ότι δεν έχουν κανένα μηδενικά, δεν έχουν μηδενικά έσοδα αυτή τη στιγμή. Τώρα αυτό το επίδομα που δίνεται, το ποσό είναι αστείο, δεν μπορείς να ζήσεις με αυτό το ποσό, είναι θεωρώ οριακά υποτιμητικό. Αλλά παρόλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι δεν περιμένουμε και από ποιαδήποτε κυβέρνηση, ας πούμε, να μας φροντίσει, να μας σώσει ή να παλέψει για μας. Παλεύουμε μόνοι μας, διεκδικούμε πάντα και δεν μπορεί να μπει τίποτα στον πάγο. Τελικά εγώ εκεί καταλήγω. Πάντα θα βρίσκουμε τρόπους. Και ευτυχώς που μέσα σε αυτό το κλίμα, το καθόλου ευνοϊκό θα έλεγα, τα κορίτσια στη Formigard πραγματικά έβαλαν πλάτη, πραγματικά στήριξαν εμένα και με εμπιστεύτηκαν. Και είναι πολύ σημαντικό αυτή την εποχή, έτσι όπως είναι τα πράγματα, να στηρίζεις νέους καλλιτέχνες. Τις ευχαριστώ δηλαδή πραγματικά από καρδιάς. Βέβαια. Και μάλιστα αυτό που λες και εσύ, να στηρίζεσαι σε νέους καλλιτέχνες που δεν είναι και τόσο αναγνωρίσιμοι ίσως. Αυτό είναι πολύ όντως περίεργο και είναι ωραίο που σε εμπιστεύτηκαν, ειδικά σε μια τέτοια εποχή και μια τέτοια συγκυρία που βιώνουμε. Και είναι πολύ δύσκολο. Πιστεύω ότι επειδή είσαι μέσα στο χώρο, αν μπορείς να μας δώσεις και λίγο την ανησυχία των καλλιτεχνών αυτή την περίοδο, δηλαδή εσύ που συναναστρέφεσαι με άτομα, τι σου λένε, δηλαδή ποιο είναι το άγχος το μεγαλύτερο αυτή την περίοδο για εσάς? Υπάρχει ανασφάλεια. Υπάρχει μεγάλη ανασφάλεια και δεν προβλέπεται να ξεμπλέκουμε από αυτή την υπόθεση σύντομα. Και δυστυχώς δεν υπάρχει καμία μέρημνα και κανένας σχεδιασμός, όπως είπα. Δηλαδή αυτό είναι ένα ανησυχητικό τοπίο. Το ότι δεν υπάρχει, εννοείς φυσικά κάποια βλέψη για το μέλλον, να ξέρει κι άλλος τι θα κάνει το επόμενο του βήμα, επειδή δεν ξέρει πώς θα είναι η συνθήκη. Αυτό είναι το δύσκολο. Το πιο δύσκολο από όλα. Θέλω να μου πεις λοιπόν, να φύγουμε από αυτό, να πάμε πάλι στα δικά σου και να μου πεις τι σχεδιάζεις για το μέλλον, αν μπορούμε να πούμε κάτι. Όπως είπαμε, το μέλλον είναι λίγο αβέβαιο. Οπότε, αν έχεις κάτι να μας πεις που είναι ανακοινώσιμο φυσικά, μπορούμε να το πούμε. Το μέλλον σίγουρα έχει μουσική και σίγουρα έχει και αβεβαιότητα. Παρ' όλα αυτά, έτσι το παλεύουμε, προσπαθούμε και δεν το βάζουμε κάτω ποτέ. Οπότε, ναι, κάτι ετοιμάζουμε, θα ετοιμάσουμε κάτι.
Περιμένουμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα. Ελπίζουμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα. Και ευχόμαστε και εμείς τα καλύτερα εγκάρδια σε σένα και σε αυτούς που σε εμπιστεύτηκαν και σε όλο αυτό το κομμάτι που είναι πίσω σου, γιατί είναι μια ομαδική δουλειά, εννοείται. Ναι. Σε ευχόμαστε τα καλύτερα, Νίκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που με είχατε στην παρέα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Και εμείς θα συνεχίσουμε. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς ζούσαν λοιπόν το 1930? Ένα μοναδικό διπορικό μας δείχνει τα ανεκτήμητα πλάνα από Στεμνίτσα, Μονή Προδρόμου, Μονή Φιλοσόφου, Ποταμό Λούσιο και Αρχαία Γόρτινα. Το υλικό παραχώρησε ο Ιωάννης Λαγός στον Πολιτιστικό Εξοραϊστικό Σύλλογο Στεμνιτσιωτών, ο Υψούντας. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το υπέροχο βίντεο. Το μοναδικό διπορικό σε Στεμνίτσα, Μονή Προδρόμου, Μονή Φιλοσόφου, Ποταμό Λούσιο και Αρχαία Γόρτινα σε μια κινηματογραφική εκτέλεση του 1930. Πρόκειται για μια κινηματογραφική εκτέλεση του κύριου Τζανέτη. Το υλικό παραχώρησε ο Ιωάννης Λαγός στον Πολιτιστικό και Εξοραϊστικό Σύλλογο Στεμνιτσιωτών, ο Υψούντας. Στα πλάνα βλέπουμε και τη Στεμνίτσα που πραγματικά σου κόβεται η ανάσα όταν πρωτοδείς το χωριό να αιωρείται πανέμορφα πάνω στα απότομα υψώματα του Φαραγγιού. Παρατηρούμε ακόμα τη Μονή Φιλοσόφου, ένα μοναστήρι το οποίο βρίσκεται στην χαράδρα του ποταμού Λουσίου, νότια της Δημητσάνας, στο νομό Αρκαδίας. Επίσης βλέπουμε την Ιερά Μονή Τιμίου Προδρόμου Αρκαδίας, είναι ένα ιστορικό μοναστήρι χτισμένο σε απόσταση 30 χιλιόμετρων δυτικά του Άστρους και σε κοντινή απόσταση από τα χωριά Καστρή και Περδικόβρηση. Θεωρείται ένα από τα αρχαιότερα μοναστήρια της Κινουρίας. Είναι ένα σπάνιο και ανεκτήμητο υλικό που παρουσιάζει τον τρόπο που ζούσαν στη Στεμνίτσα αλλά και σε άλλα μέρη της Αρκαδίας την εποχή του 1930. Μετά από αυτό το ξεχωριστό βίντεο, εμείς πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε και πάλι κοντά σας. Συνεχίζουμε και είστε συντονισμένοι στην εκπομπή Εντός Αρκαδίας και θα συνεχίσουμε με ένα βίντεο που δημιουργήθηκε από τον Ζαφύρη Ζαφυρόπουλο, ένα παιδί που κατάγεται από το Βαλτεσινίκο και με αφορμή το θέμα το οποίο έχει προκύψει με την πρόταση τοποθέτησης ανεμογεννητριών στην περιοχή του Μενάλου, ετοίμασε ένα σύντομο φιλμ και το ανήρτησε στο κανάλι του στο YouTube αφιερωμένο στο όρος του Μενάλου. Thank you.
παρέα μας λοιπόν ο Ζαφύρης Ζαφυρόπουλος, γραφίστας. Και πάμε να δούμε λίγο, είδαμε και το βίντεο Ζαφύρη που έχει να κάνει με το Μέναλο. Και θέλω να μου πεις εσύ πώς βλέπεις λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα σχετικά με το θέμα των ανεμογεννητριών και τι βλέπουμε σε αυτό το βίντεο. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το αφιέρωμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και με αφορμή αυτό το βίντεο δεν γινόταν άλλωστε να μην σε έχουμε και κοντά μας. Να μας πεις πώς εμπνεύστηκες και πώς ξεκίνησες λοιπόν, πώς και ξεκίνησε η σκέψη. Ας πάμε από εκεί πρώτα για αυτό το φιλμ που είδαμε. Ωραία, αυτό ξεκίνησε καταρχάς για την προβολή του χωριού κυρίως. Είμαι σε χιονισμένο τοπίο, χιονισμένο το χωριό. Αλλά έπειτα από αυτό το θέμα με τις ανεμογεννήτριες, ένιωσα την ανάγκη να το αφιερώσω εκεί. Να πούμε ότι μένεις στο Βαλτισινίκο, ότι είσαι εκεί τώρα. Βέβαια δεν είσαι συνέχεια εκεί, πηγαίνεις και στην Τρίπολη. Αυτό ακριβώς. Έτσι, λοιπόν, πόσο λοιπόν αυτό, πώς ξεκίνησε το φιλμ αυτό, πόσο καιρό πριν? Περίπου μισό μήνα, διήρκησε 4 μέρες τα γυρίσματα και μία μέρα η επεξεργασία του βίντεο, το μοντάζ. Οπότε 5 μέρες συνολικά. Μέρες συνολικά, ναι. Το δημοσίευσες στο YouTube, στο κανάλι σου και ξεκίνησε λοιπόν όλο αυτό το υπέροχο ταξίδι στα social media. Εμείς από εκεί το είδαμε κιόλας, με αφορμή αυτού λοιπόν του γεγονότος και με τις ανεμογεννήτριες που το συνέδεσες. Θέλω να μου πεις το μήνυμά σου, γιατί είχες συνοδεύσει το βίντεο με ένα μήνυμα σχετικά με τις ανεμογεννήτριες. Πες μου λοιπόν, είπες νιώθω το χρέος μου να υπερασπιστώ τον τόπο μου. Ναι, από μικρός είμαι σε αυτό τον τόπο. Αν και έχω μεγαλώσει στην Τρίπολη, πάντα ήμουν εδώ και δεν μπορώ χωρίς το βουνό, να το πω απλά. Και ένιωσα την ανάγκη να το αφιερώσω, όπως είπαμε, γιατί νιώθω ότι οι ανεμογεννήτριες επηρεάζουν άμεσα το περιβάλλον και το βουνό κυρίως, μετά την τοποθέτησή τους στον ορεινό όγκο του Μενάλου. Όπως είπα, το Βαλτεσινίκο είναι Μέναλο και το Βαλτεσινίκο. Οπότε επηρεάζει άμεσα αυτό το έργο το φυσικό κάλος της περιοχής. Ναι. Θέλω να μου πεις και οι κάτοικοι της περιοχής τι λένε γι' αυτό. Δηλαδή, οι μόνιμοι κάτοικοι του χωριού που συναναστρέφεσαι καθημερινά μαζί τους. Πώς εκλαμβάνουν όλο αυτό το έργο? Εμείς δεν είμαστε αντίθετοι στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά αντίθετοι στην άναρχη τοποθέτησή τους. Δηλαδή, πρέπει να γίνεται επιστημονική έρευνα και όχι εμπορική έρευνα. Όλοι γνωρίζουμε ότι με την τοποθέτηση ανεμογεννητριών καταστρέφεται το δάσος κυρίως, με μεγάλους δρόμους, τοποθέτηση εξκαφέων και η χλωρίδα, η πανίδα. Αυτό γίνεται κατά την τοποθέτησή τους. Έπειτα από την τοποθέτησή τους υπάρχει πρόβλημα σε μελισσοκομεία, γεωργία και κτηνοτροφία κυρίως. Καταστροφή του δάσους, όπως είπαμε, και μεγάλο πρόβλημα στον τουρισμό, γιατί εμείς είμαστε καθαρά τουριστικός προορισμός ουσιαστικά, ειδικά τους χειμερινούς μήνες. Ναι, ακριβώς. Οπότε πώς θεωρούμαστε παραδοσιακός οικισμός, αυτό ήθελα να πω, παραδοσιακός οικισμός, εφόσον το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι ανεμογεννήτριες. Το καταλαβαίνω. Αυτό. Και στο τέλος είναι ότι μετά το τέλος της ζωής των ανεμογεννητριών, παραμένουν εκεί και δεν υπάρχει κάποια υποχρέωση από τις εταιρείες να τις απομακρύνουν και να αποκαταστήσουν τον ορεινό όγκο του Μενάλου και κάθε μέρους. Αυτά είναι γενικά τα προβλήματα, γι' αυτό και είμαστε αντίθετοι. Δεν είμαστε αντίθετοι στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά πρέπει να γίνεται, όπως είπα, έρευνα επιστημονική. Και φυσικά έχει και από συλλόγους, έχουμε δει αναρτήσεις και από παρατάξεις της περιφέρειας, των δήμων, που φυσικά αντιτίθεται σε αυτό το έργο. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά. Είδαμε και την τοποθέτηση του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, του κ. Νίκα, ο οποίος είπε ότι αν οι κάτοικοι και αν ο λαός δεν το θέλει αυτό το έργο, δεν θα το φέρουμε κι εμείς στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Μακάρι. Γιατί ουσιαστικά δεν είναι μόνο η Αρκαδία, είναι η Ηλία, είναι μέσα η Μεσσηνία, είναι και άλλες περιοχές και άλλοι νομοί. Από εκεί θα περάσει δηλαδή όλο αυτό το έργο των ανεμογεννητριών, εάν γίνει. Να πούμε λοιπόν ότι πέρα από αυτό πάμε πάλι στο βίντεο, γιατί είναι μια μεγάλη συζήτηση φυσικά και οι ανεμογεννητρίες και με αφορμή αυτό είσαι εδώ σήμερα. Βλέπουμε όμως ότι έχεις και κάποια βοήθεια. Εγώ βλέπω στα πλάνα δηλαδή και φίλο σου που βοηθάει σε όλα αυτή. Είσαι στο ομάδα. Ο Χρήστος ο Μπίκος είναι. Στο συγκεκριμένο βίντεο με βοήθησε, γιατί είναι και αυτός από το χωριό. Συνεργαζόμαστε
και αλλού. Και επιλέξαμε να το κάνουμε μαζί αυτό, σαν βόλτα. Κυρίως με βοήθησε στη βόλτα, γιατί με παρέα γίνονται όλα καλύτερα. Και στα πλάνα, βέβαια. Βέβαια. Και, ο εξοπλισμός τώρα που έχεις εσύ, γιατί είσαι και γραφίστας, είναι το επάγγελμά σου ουσιαστικά. Έχεις εξοπλισμό επαγγελματικό για κάτι τέτοιο που βγαίνεις έξω, κάνεις βίντεο και όλο αυτό το ωραίο πράγμα που βλέπουμε, αυτά τα ωραία πλάνα. Ναι. Είμαι επαγγελματικό, θα τον χαρακτήριζα, τον εξοπλισμό μου, αλλά ευελπιστώ να γίνει και επαγγελματικός. Να βλέπουμε τώρα σε πλάνο. Να το εξελίξεις. Έναν απλό εξοπλισμό έχω που μπορείς να. Βιντεοσκοπήσεις, drone, κάμερες κτλ. Αυτή την περίοδο λοιπόν που εσύ είσαι στο Βαλτεσινίκο, με τι ακριβώς ασχολείσαι, με τι καταπιάνεσαι, γιατί είναι και μια περίοδος τώρα που είμαστε, βιώνουμε το δεύτερο lockdown. Είναι λίγο τα πράγματα σε καραντίνα, τα περισσότερα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, εγώ στο επάγγελμα είμαι γραφίστας, όπως είπαμε. Ασχολούμαι και με τη βιντεογραφία, γιατί την έχω εντάξει στη ζωή μου και αυτή. Αλλά η άλλη μου ενασχόληση είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, καφετέρια. Οπότε είμαι άμεσα επηρεασμένος από το lockdown, όπως καταλαβαίνω. Και μάλιστα μια καφετέρια στο χωριό, στο Βαλτεσινίκο συγκεκριμένα, ή σε οποιοδήποτε ορεινό χωριό της Αρκαδίας, παίρνει χρήματα και τα περισσότερα χρήματα τα παίρνει σε τουριστική περίοδο που είναι ο χειμώνας. Είδαμε και πλάνα από χιόνια, που σίγουρα αυτή την περίοδο εσείς θα είχατε κάνει το μεγαλύτερο τζίρο, ίσως. Ναι, ναι. Παραμένετε. Πες μου. Είχε μεγάλες ενδείξεις τουρισμού πριν το lockdown. Το οποίο, ναι, μας έχει φέρει σε δύσκολη θέση. Σίγουρα θα είχαμε μεγάλους τζίρους, θα είχαμε καλύψει πολλές υποχρεώσεις λόγω ορεινού χωριού. Βέβαια. Το χειμώνα. Τώρα η καφετέρια παραμένει σε αναστολή, παραμένει τελείως κλειστή ή δουλεύετε με το click away, όχι click away στην καφετέρια, με το delivery ουσιαστικά στην καφετέρια. Delivery. Οι κάτοικοι στην περιοχή εκεί τι λένε, πώς βιώνουν την κατάσταση? Βασικά θέλω να πω ότι είναι χωριό, είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα σε σχέση με την πόλη. Καλύτερα, είναι λίγο καλύτερα, ένα είδους ελευθερίας, να το πω έτσι. Αλλά και πάλι είμαστε επηρεασμένοι. Μπορεί όχι όσο η Αθήνα ή η Τρίπολη ή μεγάλες πόλεις, ας πούμε, αλλά είμαστε και εμείς επηρεασμένοι, κυρίως οι μεγαλύτεροι, γιατί και εγώ νιώθω άσχημα, ας πούμε, να κλείσω έξω έναν παππού, να το πω έτσι απλά, από το μαγαζί. Ναι. Και, εντάξει, αυτό είναι η μόνη τους ενασχόληση πλέον και την έχουν χάσει και αυτοί. Αυτό είναι το χειρότερο. Πόσους μόνιμους κατοίκους έχει το χωριό αυτό, το Βαλτεσινίκο? Θα πω 250 με 300 περίπου, για να είμαι μέσα, γιατί κάπου εκεί είναι. Είναι λίγοι οι κάτοικοι, οι μόνιμοι κάτοικοι ουσιαστικά. Νέα παιδιά έχουν επιστρέψει πλέον στο χωριό? Βλέπεις δηλαδή νέους να έχουν επιστρέψει, όπως και εσύ πήγες? Βέβαια εσύ πήγες για επιχειρηματικό λόγο. Αλλά βλέπεις τα παιδιά λόγω της κατάστασης να γυρίζουν στο χωριό? Βλέπω κάποια κίνηση και από παιδιά από Αθήνα. Όχι τεράστια, αλλά βλέπω μια. Τους αρέσει, ας πούμε, το χωριό. Θα δείξει μετά το lockdown όμως, γιατί τώρα ναι, υπάρχουν παιδιά, αλλά λόγω της κατάστασης. Αυτό, να επιστρέψουν για λίγο λόγω της κατάστασης και μετά να φύγουν ουσιαστικά. Αυτό. Ναι, δεν το ξέρουμε αυτό ακόμα, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν ενδείξεις ότι θα έχουμε νέο πληθυσμό, νέους κατοίκους μελλοντικά. Εσύ κιόλας τώρα είσαι σε μια κατάσταση που σε βοηθάει λίγο το lockdown, ίσως να εμπνευστείς κάποια πράγματα. Ναι. Ετοιμάζεις κάτι το επόμενο διάστημα? Κάτι έχω στο μυαλό μου, το οποίο είναι η ζωή, θα έλεγα, κυρίως των ηλικιωμένων στην καραντίνα. Αυτό θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Θα έχει όντως πολύ ενδιαφέρον να μας δείξεις μέσω συνεντεύξεων, μέσω κάποια έτσι, να μας μιλάνε δηλαδή και κάτοικοι. Όχι. Είναι του πιο κινηματογραφικού, ακριβώς. Να μιλάει η εικόνα, αυτό ας πούμε. Με σεβασμό πάντα στους ηλικιωμένους, λόγω της κατάστασης, εννοείται. Αλλά κάποια πλάνα από κυρίως ηλικιωμένους, από κυρίως παππούδες και τη ζωή στο χωριό. Αυτό έχω στο μυαλό μου, θα δείξει. Πιστεύω να έχουμε κάποιο υλικό. Εσύ, επειδή είσαι στο Βαλτεσινίκο, θα προτιμούσες να είσαι σε μια πόλη τώρα ή εκεί που είσαι, στο χωριό? Τώρα, ειλικρινά, 100% στο χωριό. Πολύ καλύτερα τα πράγματα. Ναι. Είναι αυτό που είπαμε με το βουνό. Μια βόλτα, είναι μια ελευθερία αυτό. Για μένα, εντάξει, δεν ξέρω το άλλο. Κάποιοι μπορεί να μην το αρέσει το βουνό. Για εμένα είναι μια ελευθερία. Είναι και το μαγαζί, όπως είπαμε, είναι και τα χόμπι. Οπότε με οδηγούν όλα εδώ στο χωριό.
Περίμενες ότι αυτό το βίντεο που βλέπουμε και στα πλάνα θα έχει τόσο, θα έχει τόση προσέλκυση από το κοινό να το δει, να το yeah. παρατηρήσει, να έρθει σε επικοινωνία, να το αναρτήσουν και sites ή περίμενες κάτι τέτοιο? Ειλικρινά τόσο πολύ όχι. Και πραγματικά ευχαριστώ τον κόσμο μέσα από την καρδιά μου για όλο αυτό. Είμαι ευγνώμων, δηλαδή γι' αυτό δεν το περίμενα. Δηλαδή έχει περίπου 2.000 πλέον προβολές στο YouTube, ενώ είχα γύρω στις 400-300 εκεί μέσα. Και έχει έφτασε 2.000 και εσείς βέβαια με την εκπομπή και άλλοι δεν το περίμενα. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Και είναι και εκπληκτικό γιατί μιλάμε τώρα για ένα βίντεο το οποίο δημιουργήθηκε σε ένα χωριό με 200 κατοίκους που λες και εσύ. Ναι. Και έχει πάρει 2.000 προβολές μέσα σε πολύ λίγες μέρες. Δεν είναι και πολύ καιρό που το έχεις φτιάξει. Οπότε καταλαβαίνω είναι ότι... Σε πέντε μέρες. Μέσα σε πέντε μέρες. Πάρα πολλές προβολές όντως. Σε δέκα. Και περιμένουμε φυσικά να δούμε περισσότερα από τη δουλειά σου και στο επόμενο, και στις επόμενες μέρες, γιατί όπως είπα και εγώ, είδες που η καραντίνα τελικά κάπως ευνόησε τα πράγματα, είδες και εσύ πάνω στο κομμάτι σου έκανες ένα ωραίο, πολύ ωραίο βίντεο και έφερες και στο προσκήνιο και ένα θέμα το οποίο έχει γίνει ντόρο στο τελευταίο διάστημα, το θέμα των ανεμογεννητριών. Ναι. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Ζαφύρη Ζαφυρόπουλο που ήταν στην παρέα μας και πάμε εμείς στο επόμενό μας θέμα, στο έργο του Τρίτου Συστήματος Προσκόπων Τρίπολης, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Μπορεί αυτή την περίοδο εξαιτίας της πανδημίας να υπάρχει μια μικρή αδράνεια, όμως οι στόχοι για το μέλλον δεν σταματούν. Μάλιστα, η Παγκόσμια Οργάνωση της Προσκοπικής Κίνησης προτάθηκε για το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης του 2021. Θα πάμε να μιλήσουμε μαζί με τον Γιάννη Παπαγεωργάκη, έφορο προσκόπων Ανατολικής Πελοποννήσου. Πάμε να δούμε λοιπόν το εξής βίντεο. Η Παγκόσμια Οργάνωση της Προσκοπικής Κίνησης προτάθηκε για το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης του 2021 ως αναγνώριση της εξαιρετικής συνεισφοράς του προσκοπισμού στην ενδυνάμωση εκατομμυρίων νέων σε όλο τον κόσμο για την δημιουργία συνθήκων ειρήνης και υγιούς διαλόγους στις κοινωνίες που δραστηριοποιείται. Καταρχήν, να πούμε ότι είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Η Παγκόσμια Οργάνωση της Προσκοπικής Κίνησης έχει προταθεί για το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης του 2021. Για εμάς όλους τους προσκόπους, εντός εισαγωγικών, θα μπορούσε να είναι και αναμενόμενο αυτό, έτσι, γιατί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το 1907, την ίδρυση του Παγκόσμιου Προσκοπισμού, οι πρόσκοποι ασχολούνται με τη δημιουργία συνθήκων ειρήνης και με τον υγιή διάλογο στις κοινωνίες. Είμαστε και πρεσβευτές των 17 στόχων βιώσιμης ανάπτυξης, όπου μέχρι το 2030 οι πρόσκοποι έχουν βάλει ως στόχο να φτάσουμε τις 4 δισεκατομμύρια ώρες κοινωνικής προσφοράς. Να σας ενημερώσω ότι αυτό το πρόγραμμα λέγεται Messengers of Peace, είναι ένα παγκόσμιο πρόγραμμα, το οποίο έχει ξεκινήσει από το 2010 και μέχρι στιγμής, σαν πρόσκοποι, σαν παγκόσμια οργάνωση της προσκοπικής κίνησης, έχουμε φτάσει στα 2 δισεκατομμύρια ώρες κοινωνικής προσφοράς, δηλαδή δράσης προσφοράς προς κάθε κοινωνία, σε κάθε άκρη, σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Το Σύστημα Προσκόπων Τρίπολης είχε οργανώσει πολλές δράσεις, όμως εξαιτίας της πανδημίας και την κατάσταση που επικρατεί, οι δράσεις αυτές προσαρμόστηκαν στα σημερινά δεδομένα. Ο έφορος προσκόπων Ανατολικής Πελοποννήσου έκανε έναν μικρό απολογισμό της χρονιάς και ταυτόχρονα έθεσε νέους στόχους. Εννοείται ότι τα πράγματα έγιναν περίεργα και για μας, αλλά ως πρόσκοποι είμαστε πάντα έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε το κάθε τι που θα βρεθεί μπροστά μας βάσει συνθήκων και καταστάσεων. Από το Μάρτιο του 2020 όλες μας οι δραστηριότητες έχουν διαμορφωθεί κατάλληλα, καθότι και το Σώμα Ελλήνων Προσκόπων για μεγάλο χρονικό διάστημα είχε αναστείλει τις προσκοπικές δραστηριότητες ανά την Ελλάδα. Βέβαια, σε κάποια σημεία, κάποια διαστήματα, όταν η κατάσταση ήταν καλύτερη, είχαμε ανοίξει και εμείς και κάναμε κανονικά τις δραστηριότητές μας. Ως επιτοπλίστων, από τον Μάρτιο μέχρι τον Μάιο, οι δραστηριότητες μας ήταν διαδικτυακές όσον αφορά τα ανήλικα μέλη μας, και τα ενήλικα μέλη μας ήταν
Επικεντρώθηκαν πιο πολύ σε κάποιες δράσεις προσφοράς, όπως προγράμματα δήμων και περιφερειών, όπως το βοήθεια στο σπίτι, δράσεις γενικότερα κοινωνικής προσφοράς προς τον συνάνθρωπο. Από εκεί και πέρα το καλοκαίρι οι κατασκηνώσεις μας έγιναν κανονικά, με λίγο πιο αυστηρές συνθήκες. Δηλαδή, παράδειγμα, προβήκαμε σε συνεργασία με τον ΕΟΔΗ, κάναμε τεστ πριν φύγουμε για τις κατασκηνώσεις, κατά τη διάρκεια των κατασκηνώσεων. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον ΕΟΔΗ Αρκαδίας, γιατί τότε τα τεστ είχαν ένα κόστος πολύ πιο υψηλό από ό,τι σήμερα και μας τα παρήχαν δωρεάν. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, οι προσκοπικές κατασκηνώσεις έχουν τις κατάλληλες υγειονομικές προδιαγραφές. Μπορεί να είμαστε έξω στη φύση, αλλά φροντίζουμε πάρα πολύ και την ατομική υγιεινή και γενικότερα την υγιεινή των χώρων μας και της προσκοπικής κατασκήνωσης. Από εκεί και πέρα ξεκινήσαμε, ας πούμε, τη νέα προσκοπική χρονιά το Σεπτέμβριο με μεγάλη ελπίδα ότι όλα θα πάνε καλύτερα. Και μετά από 2 μήνες έγινε πάλι αναστολή των δραστηριοτήτων μας και ξαναεπιστρέψαμε στις διαδικτυακές μας συναντήσεις και δράσεις με τα παιδιά μας. Είναι ένα πράγμα το οποίο, δεν σας κρύβω, έχει κουράσει αρκετά όλους μας, και τους ενήλικες αλλά και τα παιδιά. Αλλά παρόλα αυτά, με πρωτότυπες φρέσκες ιδέες προσπαθούμε να κρατάμε τα παιδιά κοντά μας και να περιμένουμε πότε θα είναι οι συνθήκες ιδανικές και να ξαναβρεθούμε από κοντά. Το μόνο σίγουρο είναι πως οι δράσεις και η διάθεση των προσκόπων δεν σταματούν και τα νέα σχέδιά τους είναι πολλά και προσαρμοσμένα στα νέα επιδημιολογικά δεδομένα. Καταρχήν μιλάμε για την Τρίπολη και την Αρκαδία. Έχουμε 2 πλάνα στο μυαλό μας. Το ένα πλάνο είναι COVID-free και το άλλο είναι με βάση τις συνθήκες που ζούμε τώρα. Η χρονιά μας έχει ξεκινήσει με ένα lockdown όπου πρέπει και έχουμε διαμορφώσει ήδη τις δραστηριότητές μας. Έχουν αναβληθεί πάρα πολλές δραστηριότητες που κάναμε ως πρόσκοποι στην Τρίπολη εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως οι θεατρικές μας παραστάσεις, κάποια προσκοπικά μπαζάρ, οι γιορτές στο εξοπλίσι του Αγίου Ευθυμίου που φροντίζουμε εδώ και 20 χρόνια. Αυτά δυστυχώς έχουν αναβληθεί, αλλά με τα παιδιά μας συναντιόμαστε εβδομαδιαία. Τα 2 προσκοπικά συστήματα που βρίσκονται στην Τρίπολη, δηλαδή το 1ο και το 3ο σύστημα, δίνουν το καλύτερό τους σε αυτό. Όλοι οι ενήλικες προσπαθούν, βρίσκουν φρέσκες ιδέες να κρατήσουμε τα παιδιά κοντά μας και ελπίζουμε προς το καλύτερο και να είναι όλα όπως πριν και καλύτερα αν γίνεται. Έχουμε στο μυαλό μας το σχεδιασμό των κατασκηνώσεών μας το καλοκαίρι, όπως κάθε χρόνο, και απλά ευελπιστούμε να μας επιτραπεί να είναι τα πράγματα καλύτερα βασικά. Δεν είναι θέμα αν θα επιτραπεί ή όχι. Να είναι καλύτερα τα πράγματα και να μπορούμε να επιστρέψουμε όλοι στην κανονικότητα προσκοπική και μη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν στην παρέα μας και σήμερα. Το ταξίδι στην Αρκαδία δεν σταματά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη στις 9 το βράδυ στο Εντός Αρκαδίας, εδώ στο Ιόνιαν. Καλό βράδυ σε όλους.